Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο και σήμερα θα παίξω parkour με τον φίλο μου τον Μάριο. Γεια σας παιδιά. Ωραία. Πάμε μέχρι τα 20 levels. Ναι. Οκ. Εγώ λέω, βασικά ναι, 20. Ο πρώτος που θα φτάσει 20 levels θα νικήσει. Εντάξει. Ωραία. Ωραία, μπαίνουμε τώρα. Είμαι connecting. Κι εγώ. Ναι, ωραία. Παιδιά, άμα σας αρέσουν τα βίντεο του Φώτη, κάντε like και subscribe στο κανάλι του. Ναι, πολύ σωστά το λες. Γιατί πέφτω. Ωραία. Θα πω πότε ξεκινάμε. Θα είμαστε πίσω. Και όποτε πω 3, 2, 1 θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έλα εδώ. Πίσω. Έλα εδώ. 3, 2, 1. Πάμε. Πάμε. Ο πρώτος σε 60 levels. Τι λέω. Στα 20 levels νικάει. Όχι. Έλα ρε. Πέθανα. Όχι κι εγώ. Όχι. Έλα ρε. Είμαι ήδη στο level 9. Να βιαστείς. Εγώ τι level είμαι. Δεν το βλέπουμε. Το βλέπουμε εκεί πέρα που είσαι σε κάτω εδώ πέρα. Okay. Μπέι, το έκανα αυτό. Ωραία. Ας κοιτάξω κάτι έτσι. Όχι. Εγώ για τα traps έχω κόλπο. Απλά να πάω άκρη. Οκ. Και εγώ είμαι τώρα level 9 στο trap. Ωραία. Level 13. Έλα ρε. Έλα. Όχι. Ναι. Όχι. Παιδιά, τώρα αυτό λίγο άσχετο. Ποιοι πήγαν να δουν το Sonic 3? Γιατί εγώ το Σάββατο ήμουνα σε κάτι γενέθλια ενός φίλου μου και είδαμε το Sonic 3. Ναι, και εγώ ήμουν στα ίδια γενέθλια και το είδα και εγώ. Ναι. Και για όσοι πήγαν να το δούνε, πείτε μου άμα σας άρεσε. Εμένα πάντως μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, και εμένα ήταν τέλειο. Πώς το περάσω αυτό ρε? Γεια σου Μαρία. Γεια. Έξυπνο. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Αυτό εγώ το έχω περάσει. Κάτι τέτοιο έχω περάσει. Πώς το πέρασες? Όχι. Άρα. Έλα. Κάπως. Το πέρασε. Έτσι και δεν πάμε στο τραπ. Bait. Μπαπ. Τι level είμαι? 20. Έφτασα.
Όχι, εγώ είμαι level 18. Και εγώ πήγα level 20. Ωραία. Αφού πήγαμε τόσο γρήγορα level 20 και μας ήδη 3 λεπτά μέσα, πάμε για level... Πάμε 50. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Ευχαριστώ, δεν λες. Αυτό πώς θα το περάσουμε. Όχι. Ευχαριστώ. Εγώ λέω ευχαριστώ. Side jump. Κάνω. Ναι, το πέρασα. Οκ. Έτσι έχει πάνω. Όχι. Όχι. Είναι τρίσο αυτό. Όχι. Easy. Εδώ πέρα πάνω. Level 29. 30. 30 level. Αχα. Εγώ δώσα ένα εδώ πέρα κόλληση. Εκεί που είναι όλο και ένα τα κόκκινα καρφιά και έχει κάτι δωματιάκι. Εντάξει. Οκ. Τι βλέπω εκεί ρε. Έλα. Σε αυτό που έκανε. Δύσκολα αυτό εδώ πέρα. Έλα. Έλα ρε. Λοιπόν. Στο level 33 δυσκολεύομαι. Εγώ δεν ξέρω πώς αυτό είναι. Ναι, το έκανα. Ναι, φίλε. Τέλεια. Το πέρασα. Το level που δυσκολεύομαι. Έλα. Επιτέλους. Όχι ρε. Όχι. Σώθηκα. Έλα ρε. Πώς το περάσω αυτό. Πάλι καλά έχω τέτοιο. Ναι. Πολύ δύσκολο αυτό το level. Πού είσαι εσύ. Ποιο level είσαι. Δεν μου λέει κάτι. Τι σου λέει. Οκ. Όχι. Είναι πολύ γλιστερά αυτό. Να.
και δυσκολεύτηκα πια. Αχ, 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 αχ. Κοντεύω στο level 50. Όντως. Όχι, τι έκανα. Γιατί δεν πηδάει. Έλα, γιατί δεν πηδάει. Λάπτοπ. Είναι πίσω. Ναι. Level 50. Όχι, level 45. Οκ, μπράβο. Είναι δύσκολο αυτό το level. Όχι. Μα μπορώ να φτάσω με το μόνο ένα jump. Ναι. Ωραία. Οχ, Α, τέλεια. μόλις τώρα παρτίσατε με level 50. Όχι, όντως. Τώρα κρίμα είναι να το τελειώσω αυτό. Ωραία. Level 53. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω ότι σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας.